πηγαίναμε παλιά στο Αλαμανέλι, η βρύση που έχει το νερό στο λαμμένος, από εκεί πάνω βγαίνει. Το ξερινό μου πηγαίνει. Βλέπω φρύδιο. Βλέπω το ημερολόγιο. Στον Daffy Duck. Άντε να φύγει οι κουτσίλες από πάνω. Πάμε και κολλούτα. Πάμε πινάνε. Γιατί, τι θα τον τύχω, τι θα πω. Δόκιτο, δόκιτο. Έχεις πάρει ένα κλαδί. Έχεις πάρει ένα κλαδί. Έχει ρε παιδί μου ένα τέτοιο που είναι μονοπάτι. Ένα εσάκι κάνει. Και κατεβαίνει τέτοιο ύψος. Ναι, τέτοιο ύψος. Και πιο ψηλό βράχος. Βραχάκι. Τώρα κάνουμε πάρτι. Έρχεσαι από εκεί, εδώ και κάνεις τροπάκι. Εδώ μέσα. Θα βρεις, αποφέρεις την πλακή αυτή. Πολύ ωραία. Δεν είσαι έτσι, έχει ωραία πράγματα να φτιάξεις εδώ μέσα. Ναι, και έχει χώμα. Ναι, χώμα, ωραίο. Ναι, ρε, και αυτό δεν το χώμα. Δεν σε λέω, είναι. Κοίτα και λίγο καθάρισμα να το κάνουμε μόνο. Δεν πολλά πράγματα εδώ. Καθάρισμα τα κλαδιά να μπορείς να το χαράκι να στήσεις από εδώ, δεν το έχεις από εδώ. Κάτσε ένα τροπάκι από εδώ και έχει πολλά άλλα τέτοια. Πού με φέρετε να πούμε.
Άμα δεν έχει πέτρες να κάνει σέρφινγκ, πας στα κοτρόνια.